σας, τι κάνετε, πώς είστε. Χρόνια πολλά σε όλα τα ζευγάρια, σε όλους τους ερωτευμένους και σε όλα τα μπακούρια, γιατί όχι, χρόνια πολλά και σε μένα. Λοιπόν, ονομάζομαι Νεκτερίνα Σασοπούλου και είμαι 18 χρονών, οι περισσότεροι με ξέρετε αυτή τη στιγμή. Και αποφάσισα να κάνω ένα βίντεο, όχι για τη σημερινή ημέρα που όλοι ξέρουμε ότι είναι το Αγίου Βαλεντίνου, αλλά για τη μέρα την παγκόσμια των συγγενών καρδιοπαθειών, που είναι επίσης σήμερα, ωστόσο δεν το ξέρει και πάρα πολλοί κόσμος. Και επίσης αύριο είναι η μέρα του παιδικού καρκίνου, κατά του παιδικού καρκίνου. Να το έχεις στο μυαλό σας. Αποφάσισα να κάνω αυτό το βίντεο και να μιλήσω εγώ προσωπικά, επειδή η ίδια είμαι καρδιοπαθής ή καρδιοπαθούσα. Με λες και ανάπηρη. Και ουσιαστικά ήθελα να μιλήσω για αυτό το θέμα με την προσωπική μου εμπειρία. Έχω διάφορες διάσπαρτες εξετάσεις για να σας εξηγήσω ακριβώς τι έχω, αλλά δεν χρειάζεται γιατί νομίζω ότι ούτε εγώ θα καταλαβαίνω τι διαβάζω, ούτε εσείς τι ακούτε. Οπότε σε γενικές γραμμές η δική μου συγγενής καρδιοπάθεια κατατάσσεται στην κατηγορία των κυανοτικών καρδιοπαθειών, τέλος πάντων. Και έχουμε να κάνουμε με τετραλογία Fallot. Αυτό. Έχω κάνει διάφορα, το ιατρικό ιστορικό μου έχει πολλά συμβάντα καταγεγραμμένα. Έχω κάνει 3 χειρουργία ανοιχτής καρδιάς, καθώς και άλλο ένα χειρουργείο που είχε χρειαστεί έχω να σμάδι στην πλάτη μου. Έχω κάνει διάφορους καθετηριασμούς, θα επανέλθω σε αυτό να σας εξηγήσω τι είναι. Όλες μου οι επεμβάνσεις έχουν γίνει στην Αμερική. Κάθε φορά που πηγαίνω, κάθε 6 έως 8 χρόνια, ανάλογα την κατάστασή μου, επισκέπτομαι το νοσοκομείο παιδών της Βοστόνης. Όπως καταλαβαίνετε, έχω έρθει κι εγώ σε δύσκολες καταστάσεις και έχω βρεθεί σε πόνο, σε ράματα, σε νοσοκομεία, σε επεμβάσεις, σε φάρμακα, ναρκώσεις, είναι πολλά. Καθώς επίσης έχω βρεθεί και στη δυστυχία άλλων ανθρώπων, διότι εκεί προφανώς βλέπω πολλά παιδάκια που πάσχουν από διάφορα. Ωστόσο, δεν έκανα αυτό το βίντεο για να αρχίσουμε όλοι μαζί να κλαίμε. Αυτό είναι και ο λόγος που προσπαθώ να το κάνω λίγο πιο χιουμοριστικό. Ελπίζω να το καταφέρνω. Και ναι. Δεν ξέρω αν βλέπετε το σημάδι μου που θέλει οπωσδήποτε να φανεί, οπότε θα περάσουμε σε αυτό το στάδιο να σας δείξω τα σημάδια μου. Όπως βλέπετε, αυτό είναι το βασικό μου σημάδι και διαπερνάει όλο το θώρακα. Δηλαδή φτάνει μέχρι εδώ. Προφανώς και ξέρω πώς γίνεται. Γιατί όταν ήμουν 10 χρονών έκατσα και είδα χειρουργείο ανοιχτής καρδιάς. Γιατί είμαι ανώμαλη. Αλλά ναι, ουσιαστικά αυτό είναι το βασικό μου σημάδι. Επιπλέον, άμα το πιάσεις, είναι τρακτερωτό κάπως το κόκαλο, επειδή είναι σπασμένο. Και όσοι λέτε ότι εμείς οι καρδιοπαθείς δεν μπορούμε να κάνουμε όσα μπορούν να κάνουν φυσιολογικοί, προφανώς και δεν μπορούμε, γιατί μπορούμε να κάνουμε περισσότερα. Όπως το να κάνουμε crack το στέρνο επειδή είναι σπασμένο. Από εκεί και πέρα έχω και αυτά εδώ τα σμεδάκια. Αυτό είναι και άλλα 2. Φαίνεται ρε. Αυτά είναι επειδή μετά από κάθε χειρουργείο σου βάζουν 2 σωλήνες που στραβάνε υγρά. Είναι 2 σωλήνες, δεν ξέρω γιατί έχω 3 σημάδια. Πάνε και 8 χρόνια, δεν θυμάμαι. Αν το δεις, πάει έτσι. Αυτό εδώ και μετά πάει. Είμαι Ιλουμινάτη! Είμαι Ιλουμινάτη! Δεν είμαι Ιλουμινάτη. Λοιπόν, αυτά είναι τα βασικά μου σημάδια. Επιπλέον έχω και αυτό εδώ, δεν ξέρω αν φαίνεται. Μπορείτε να το δείτε. Μπορείτε, αυτό εδώ. Λοιπόν, αυτό είναι επειδή όταν ήμουν μωρό κάποια στιγμή, είπα στο νοσοκομείο, ξέρεις κούκλα μου, να μου βγάλεις λίγο τον ωρό να πάω σπίτι μου. Γιατί ποιο μωρό θέλει να είναι στο νοσοκομείο, ποιο άνθρωπο θέλει να είναι στο νοσοκομείο, κανείς. Και μου είπε, ξέρεις ότι δεν μπορείς γιατί πρέπει να κάτσεις εδώ. Και της είπα, εγώ εδώ δεν κάθομαι, θα πάω σπίτι μου. Και τον έβγαλα μόνο μου τον ωρό. Και μετά μου κάνει ράματα στη φλέβα και μου βάλουν καινούργια. Και όσον αφορά τους καθετηριασμούς που ανέφερα πριν, είναι μια επέμβαση που σου κάνουν και σου περνάνε 2 σωληνάκια από τους προσαγωγούς και τους φτάνουν πάνω στην καρδιά να κάνουν κάποιες επιδιορθώσεις. Είπαμε να κάνουμε ένα καλό σήμερα, εντάξει, εγώ γυμνώ δεν κάνω, τους προσαγωγούς δεν θα τους δείτε. Και τώρα θα περάσουμε στο σημείο της φωνής μου, γιατί είμαι σίγουρη ότι αυτό σκέφτεστε από την αρχή. Ναι, δεν είμαι βραχνιασμένη, απλώς
στην τελευταία μου εγχείρηση το 2008, όταν ήμουν στην εντατική και όλοι περίμεναν να ξυπνήσω από την άρκωση, εμένα μου φάνηκε πολύ απλό το να βγάλω μόνη μου τα σωληνάκια, διότι γιατί να περιμένω τους γιατρούς. Οπότε όταν ήμουν αναγκαλωμένη και δεν καταλάβαινα τι έκανα, τα έβγαλα μόνη μου και κατέστρεψα τις φωνητικές μου χορδές. Μιλάω έτσι τα τελευταία 8 χρόνια και μπορεί να μιλάω έτσι όλη μου τη ζήμπρα. Μας κάνεις περήφανος. Κρύωσα, είναι και Φλεβάρης μήνας. Και τέλος να σας πω για αυτό το κομμάτι πώς ζω τη ζωή μου ως Πάσχουσα, nailed it. Ουσιαστικά, είναι πολλές συμβουλές τις οποίες ακούω καθημερινά, να μην καπνίζω φυσικά, να μην πίνω, να μην τρέχω, να μην κουράζομαι, να μην εξαντλούμαι, να μην κάνω αϊπνίες, να παίρνω τα χάπια μου, να τρώω σωστά, να γυμνάζομαι έτσι, να αποφεύγω το πολύ κρύο και την πολύ ζέστη. Όσοι το περνάμε, νομίζω με καταλαβαίνετε, και να σημειωθεί εδώ ότι από τη στιγμή που μπορούμε να αντέξουμε την Ελληνίδα μάνα πάνω σε αυτό το κομμάτι, μπορούμε να κάνουμε τα πάντα, οπότε μην φοβάστε τίποτα. Σε γενικές γραμμές, προσωπικά ζω τη ζωή μου φυσιολογικά πάνω κάτω. Δεν έχω κάποιες τραγικές διαφοροποιήσεις από τους υπόλοιπους όσον αφορά την καθημερινή μου ζωή. Και αυτή τη στιγμή πέφτουμε πάνω σε μια ανακοίνωση που ήθελα να κάνω αργότερα, την κάνω τώρα. Το καλοκαίρι είναι να πάω Αμερικής, σύμφωνα με αυτά που μου είπαν οι γιατροί μου από εκεί. Μου μιλήσανε για καθετηριασμό, οπότε έχω να πάω για καθετηριασμό τον Ιούνιο από ό,τι ξέρω. Και δεν ξέρω πότε θα γίνει από το επόμενο μου χειρουργείο, γιατί με τα δεδομένα μου ως τώρα είναι να κάνω άλλο ένα. Δεν θα σας δώσω προφανώς ιατρικές συμβουλές, δεν θυμάμαι να έχω κανένα πτυχίο πουθενά. Ωστόσο θα σας πω δύο βασικές συμβουλές για εσάς που πάσχουμε αυτή τη στιγμή και για την παρέα αυτών των παιδιών, μπορεί και για τους γονείς. Αν και οι γονείς είναι πολύ πιθανό να το ξέρουν ήδη. Λοιπόν, όσοι πάσχουμε, να ξέρετε ότι καλό είναι πριν από το οτιδήποτε έχετε να κάνετε, είτε είναι εξέταση, είτε είναι επέμβαση, ό,τι και να είναι, καλό είναι να μιλάτε λίγο με τον εαυτό σας και να δίνετε λίγο δύναμη και να τα βρίσκετε και να ενθαρρύνεστε μόνοι σας. Καλό είναι να το κάνετε σε ιδιωτικό χώρο, γιατί άμα σας πετύχει κανείς να κάνετε κάτι τέτοια, θα πάτε απευθείας στο Δαφνί και δεν είναι το ζητούμενο στην υπόθεση. Και η παρέα των παιδιών, καλό είναι να μην μας τρομάζετε σε φάση μαζευόμαστε και σε περιμένουμε και έρχεσαι και μπουμ! Γιατί ισχύει γενικότερα το σε τρομάζω και μου μένει στον τόπο, απλώς σε εμάς είναι πολύ πιο εύκολο να γίνει. Συν το άλλο που είμαστε στην παραλία και χαζεύουμε και εγώ είμαι έξω από το νερό, είμαι ζεστή και με βουτάς και με πετάς στο κρύο το νερό, αυτή η απότομη αλλαγή της θερμοκρασίας μπορεί να με κάνει να τα τεινάξω, κατά συνέπεια να το ξέρετε, ότι από τη στιγμή που σας προειδοποιώ, όποιος μου κάνει οποιοδήποτε από αυτά τα δύο, τα έξοδα της κηδείας μου θα είναι δικά σου. Γενικότερα από όλη μου αυτή την πορεία στη ζωή έχω καταλάβει ότι δεν αξίζει να χαραμίζουμε τις στιγμές μας για βλακίες και δεν αξίζει επίσης να περιμένουμε να πάθουμε κάτι κακό για να το καταλάβουμε αυτό. Ζήστε την κάθε μέρα σας όσο καλύτερα γίνεται. Μην αγχώνεστε και μην στεναχωριέστε για πράγματα που δεν αξίζουν τον κόπο. Και όσον αφορά να μιλήσω λίγο για το αν νιώθετε άβολα για αυτό που έχουμε, σε καμία περίπτωση δεν θα έπρεπε. Θα έπρεπε να είστε περήφανοι με την καλή έννοια της λέξης, δηλαδή να είστε πολύ εντάξει με τον εαυτό σας και όχι να μιλάτε μονίμως γι' αυτό και να το κάνετε θέμα μεγάλο, απλώς να είστε πολύ άνετοι στο να μιλάτε και να ζείτε με αυτό. Ναι, και γενικότερα έχω καταλάβει, σημαίνει, επειδή έχω τύχει να νιώσω ήδη άβολα ότι ξέρεις δεν μπορώ να βγω γιατί δεν μπορώ να πιω ή με ενοχλεί ο καπνός ή έχει τύχει να μου πούνε ότι ξέρεις το σημάδι σου δεν φαίνεται ωραίο, οπότε μαζέψου γιατί δεν θέλουμε να το βλέπουμε. Έχω καταλάβει ότι όλοι αυτοί οι οποίοι θα σου μιλήσουν άσχημα και θα σε κάνουν να νιώθεις άσχημα για αυτό που είσαι, ό,τι και αν είσαι, σε αυτή την περίπτωση θα το ανοίξω λίγο το θέμα. Δεν μιλάω μόνο για εμάς που έχουμε σημάδια. Μπορεί να έχεις σημάδια από το οτιδήποτε πάνω σου. Μπορεί να, γενικότερα να μην ταιριάζεις με το πρότυπο ομορφιάς και το πρότυπο σώματος. Οποιοσδήποτε προσπαθεί να σε κάνει να νιώθεις άβολα, αυτός είναι που ουσιαστικά έχει την άρρωστη καρδιά. Αυτός είναι που έχει τα άρρωστα συναισθήματα μέσα της, τα άσχημα συναισθήματα. Αν έχεις αγάπη μέσα σου, πιστεύω ότι είσαι ιδιαίτερα υγιής και όσο πιο πολύ αγάπη έχεις, τόσο καλύτερη ζωή κάνεις.
Κατά συνέπεια, μια άρρωστη καρδιά δεν είναι αυτή που έχει ασθενήσει ή αυτή που έχει πάρει φάρμακα ή που τις έχουν κάνει επιδιορθώσεις. Η ειλικρινά δυσλειτουργική καρδιά είναι αυτή που δεν έχει αγάπη μέσα της. Το κλείνω λοιπόν σιγά σιγά το βιντεάκι. Ουσιαστικά ήταν μια random ιδέα που μου ήρθε και είπα «Ου! Να κάνω ένα βίντεο σήμερα!» Και σε καμία περίπτωση δεν θέλω να ακούσω χαζό σχολείο του τύπου «Η νεκτερία δεν έχει γκόμενο και ήθελε να μας πρίξει λίγο σήμερα». Ειλικρινά είναι κάτι που απλώς μου ήρθε και σκέφτηκα να το κάνω. Θα μπορούσα να το κάνω ένα μεγάλο κείμενο, αλλά νομίζω ότι θα ήταν χρονοβόρο και να το γράψω και να το διαβάσετε, έτσι ίσως να είναι πιο άμεσο. Όσοι με ακούτε και θέλετε να συνεισφέρετε σε όλη αυτή τη μάχη κατά των συγγενών καρδιοπαθιών ή τουλάχιστον στην αντιμετώπιση τους, υπάρχει ο Σύλλογος Καρδιά του Παιδιού στην Αθήνα. Θα μπορούσατε και να στέλνετε χρήματα αν θέλετε. Και ναι, θα σας παρακαλούσα να το στείλουμε αυτό το μήνυμα μακριά, γιατί δεν το ξέρει πολλοί κόσμος, όπως επίσης δεν ξέρουν ότι αύριο είναι η Παγκόσμια Μέρα κατά του Παιδικού Καρκίνου. Καλό είναι να ενημερωνόμαστε για τέτοια ζητήματα. Λοιπόν, δύναμη. Τώρα δεν το βλέπετε το μπράτσο μου γιατί φοράω τζακέτα. Δεν έχω. Δύναμη, αγάπη. Ναι, νομίζω τελείωσα.